Γεια σας, είμαι ο Χαρίσιος και καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο στο κανάλι μου. Σε αυτό το βίντεο θα σας δώσω 10 συμβουλές οι οποίες πιστεύω ότι θα σας βοηθήσουν να γράψετε το πρώτο σας τραγούδι. Νούμερο 1. Ξεκίνα. Πολλές φορές κάτι μας φαίνεται πολύ δύσκολο, ακατανόητο και πολύπλοκο όταν είναι ακόμα μέσα στο μυαλό μας. Αλλά όταν ξεκινήσουμε να ασχολούμαστε με αυτό, τα πράγματα λιγάκι καθαρίζουν. Νομίζω πως το ίδιο συμβαίνει και με τα τραγούδια. Εγώ έχω πιάσει πολλές φορές τον εαυτό μου να κάνω κάτι πολύ πιο εύκολα από ό,τι το φαντάζομαι στο μυαλό μου πριν το ξεκινήσω. 2. Βρες αναφορές και πηγές ενδιαφέροντος. Έτσι λίγο-λίγο μες στο μυαλό σου χτίζεται μια ιδέα για κάποιο θέμα το οποίο σε απασχολεί και θα ήθελες ενδεχομένως να γράψεις κάτι για αυτό. 3. Χρησιμοποίησε εργαλεία για να κάνεις τη ζωή σου ευκολότερη. Στο διαδίκτυο υπάρχουν διάφορες σελίδες οι οποίες βοηθάνε τους songwriters με ομοιοκαταληξίες, ακόμα και στα ελληνικά, αν σε ενδιαφέρει να γράψεις κάποιο ελληνικό τραγούδι. Και ενδεχομένως υπάρχουν πολλά βιβλία τα οποία μπορούν να χρησιμεύσουν σαν εγχειρίδια για να γράψεις κάποιο τραγούδι. Μια απλή έρευνα στο διαδίκτυο μπορεί να σε βοηθήσει να βρεις κάποια από αυτά. 4. Πιο πρακτικά. Γράψε τους στίχους σου πάνω σε ένα άλλο υπάρχον τραγούδι. Αυτό συνήθως μπορεί να σε βοηθήσει να καταλάβεις καλύτερα την έννοια του ρυθμού και πώς μπορείς να χωρέσεις συγκεκριμένες φράσεις μέσα στους στίχους σου για να έχουν πιο σωστή ρυθμική υπόσταση οι στίχοι σου. Αν σε μπερδεύει το να γράψεις τους στίχους σου πάνω σε ένα άλλο τραγούδι στο οποίο ακούγεται ο καλλιτέχνης που τραγουδάει, μπορείς να βρεις κάποιο βίντεο καραόκε πάνω στο τραγούδι το οποίο σε εμπνέει να το κάνεις αυτό. Και θα αντιληφθείς κιόλας ότι πολύ πιθανό να σου βγαίνει πολύ ευκολότερα να γράφεις στίχους με αυτόν τον τρόπο. 5. Αν παίζεις σε ένα ικανοποιητικό βαθμό κάποιο μουσικό όργανο όπως πιάνο ή κιθάρα, μπορείς να τζαμάρεις με αυτό πάνω σε μια σειρά συγχορδιών και να μουρμουρίζεις στίχους, μελωδίες και ό,τι σου κατεβαίνει στον εγκέφαλο, το υποσυνείδητο βοηθάει σε αυτό. Και αυτός είναι ο κύριος τρόπος με τον οποίο εγώ γράφω τους στίχους μου. Σε αυτή τη μέθοδο θα χρειαστεί σίγουρα έναν τρόπο να ηχογραφείς αυτά που κάνεις για να μπορείς να τα ακούσεις αργότερα και να κολλήσεις στίχους πάνω στις μελωδίες ή να θυμάσαι τη μελωδία, γιατί αν τζαμάρεις για κάποιο συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, μπορείς να ξεχάσεις κάτι ωραίο που έβγαλες προηγουμένως. Επίσης προτείνω να έχεις και ένα κομμάτι χαρτί μπροστά σου με ένα μολύβι ή στυλό και να γράφεις ό,τι στίχους σου κατεβαίνουν στο κεφάλι και πιστεύεις ότι θα βοηθήσουν στην τελική μορφή του κομματιού σου. Αν δεν παίζεις κάποιο μουσικό όργανο, μπορείς να ζητήσεις από κάποιο φίλο σου να τζαμάρει για σένα και να γράψετε ένα τραγούδι μαζί. Αν πάλι ντρέπεσαι να το κάνεις αυτό, θα ανεβάσω με αυτό το βίντεο ακόμα ένα βίντεο στο οποίο θα παίζω απλά εγώ κιθάρα και μπορείς να μουρμουρίζεις τους στίχους σου και τις μελωδίες σου πάνω σε αυτό το βίντεο. Θα αφήσω ένα link στην περιγραφή για αυτό το βίντεο. Αν σε βοηθάει αυτή η ιδέα, θα χαρώ πάρα πολύ να μου αφήσεις ένα σχόλιο κάτω ή να μου στείλεις ακόμα και ένα μήνυμα στα social media. Αν σου φαίνεται χρήσιμο αυτό το βίντεο, κάνε ένα like. Αν είσαι καινούριο στο κανάλι μου, μπορείς να κάνεις subscribe και ενδεχομένως να ανεβάσω περισσότερα τέτοιου τύπου βίντεο στο μέλλον. 6. Διάβαζε βιβλία στη γλώσσα που σε ενδιαφέρει να γράψεις τους στίχους σου. Έτσι θα εμπλουτίσεις το λεξιλόγιο σου και θα σου είναι πιο εύκολο να βρεις τις κατάλληλες λέξεις για να φτιάξεις τους στίχους σου. 7. Να επιμένεις. Είναι σημαντικό, αλλά δεν χρειάζεται να τελειώσεις το τραγούδι σου με την πρώτη φορά που θα το πιάσεις. Πολλές φορές μπορεί να χρειαστεί να το ξαναρίξεις μια ματιά και δύο ματιές και κάθε φορά θα σου έρχεται κάτι καινούριο, μια καινούρια ιδέα που θα το κάνει ακόμα πιο όμορφο και ολοκληρωμένο. Βέβαια, το να υπερβάλλεις σε αυτό καμιά φορά μπορεί να έχει τα αντίθετα αποτελέσματα. Απλά συνέχισε να γράφεις το τραγούδι σου έως ότου νιώθεις εσύ ικανοποιημένος με αυτό. 8. Συνειδητοποιήσου ότι δεν χρειάζεται ιδιαίτερο ταλέντο για να γράψεις στίχους, απλά εξάσκηση. Και αν επιμένεις όπως είπαμε και νωρίτερα, σίγουρα θα βελτιωθείς σε αυτό. 9. Δημιουργήσε δικές σου μεθόδους με τις οποίες θα γράφεις τη μουσική σου και τους στίχους σου. Για παράδειγμα, εγώ πάνω στο τετράδιο στο οποίο γράφω τους στίχους μου, πολλές φορές κάτω από ένα στίχο βάζω σε παρένθεση μια άλλη πρόταση στίχου που θα τέριαζε σε αυτό. Στις αρχές έβαζα μάλιστα και τις συγχορδίες που έπαιζα στην κιθάρα για να πηγαίνει ευκολότερα το χέρι μου και να μην δίνω τόση νοητική ενέργεια στο παίξιμο της κιθάρας. 10. Δεν χρειάζεται κάθε τραγούδι σου να είναι τέλειο. Ιδιαίτερα στην αρχή, η στίχη σου μπορεί να μην είναι τόσο καλή. Θα αφήσω στην περιγραφή τους πρώτους στίχους για τραγούδι τους οποίους έγραψα και για τους οποίους δεν είμαι ιδιαίτερα υπερήφανος, αλλά θέλω να πάρετε μια ιδέα. Φροντίστε παρόλα αυτά να ολοκληρώνετε αυτό που ξεκινάτε και να πηγαίνετε γρήγορα παρακάτω. Έτσι θα βελτιωθείτε και πιο γρήγορα. Αυτές ήταν 10 συμβουλές οι οποίες εγώ πιστεύω θα σας βοηθήσουν να γράψετε το πρώτο σας τραγούδι. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε subscribe στο κανάλι μου και πολύ πιθανό να φτιάξω περισσότερα βίντεο σαν και αυτό στο μέλλον. Καλή συνέχεια!